Στο σημερινό βίντεο θα δούμε 2 ακόμα ιστορίες από προηγούμενες ζωές. Οι ιστορίες είναι ιστορίες μικρών παιδιών. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Μια γυναίκα με το όνομα Πατ Κάρολ αφηγήθηκε μια ιστορία για το γιο της Μπίλι όταν ήταν περίπου 2 ετών. Έφτιαχναν ένα κέικ και χρησιμοποίησαν ζάχαρη άχνη. Η Πατ μισούσε τη ζάχαρη άχνη και έτσι δεν τη χρησιμοποιούσε ποτέ γύρω του. Ο Μπίλι ήθελε να φτιάξει ένα συγκεκριμένο είδος μπισκότου που έφτιαχνε η θεία του, οπότε έπρεπε να πάρει λίγη από τη ζάχαρη σε σκόνη και να τη χρησιμοποιήσει για το γλάσο. Κάθισε τον Μπίλι στο τραπέζι δίπλα της για να τη βοηθήσει να ανακατέψει πράγματα. Όταν ήρθε η ώρα να φτιάξει το γλάσο, άνοιξε το κίτρινο κουτί με τη ζάχαρη άχνη και ο γιος της ρώτησε τι είναι αυτό. Του είπε ότι ήταν ένα είδος ζάχαρης που δεν ήταν και πολύ καλό, αλλά ήθελε να δοκιμάσει λίγο και έτσι έβαλε το μικρό του δάχτυλο στο κουτί και το δοκίμασε. Ξαφνικά η έκφραση στο πρόσωπό του άλλαξε εντελώς και τώρα φαινόταν ήρεμος και οι ώμοι του έπεσαν. Τώρα φαινόταν πολύ μεγαλύτερος από την ηλικία του και είπε «Αχ, αυτό χρησιμοποιούσε η γιαγιά μου». Η μητέρα του ήταν μπερδεμένη γιατί ήξερε ότι η μητέρα της δεν έψινε ποτέ, οπότε για ποιον μιλούσε. Τον ρώτησε αν ήταν η άλλη γιαγιά του και είπε «Όχι, η άλλη μου γιαγιά». Και επέμενε ότι ήταν η άλλη γιαγιά του και ρώτησε «Για ποια γιαγιά μιλάς?» Είπε «Η γιαγιά μου από τις παλιές μέρες μου». Ρώτησε «Ποια ήταν η παλιά σου γιαγιά, τι εννοείς?» Της είπε ότι αυτή η γιαγιά συνήθιζε να ψήνει όλη την ώρα και της άρεσε να χρησιμοποιεί αυτό το είδος ζάχαρης. Ήταν χαμογελαστός και πολύ χαρούμενος καθώς εξήγησε στη μητέρα του πως τον αγαπούσε τόσο πολύ και πως την αγαπούσε πραγματικά. Νομίζοντας ότι ο γιος της πρέπει να ονειρεύεται κάτι άλλο, συνέχισε ωστόσο να τον αμφισβητεί. «Είχες μητέρα?» Και απάντησε «Ναι». «Είχες πατέρα?» Στη συνέχεια φαινόταν λίγο μπερδεμένος πριν πει ότι υπήρχαν μερικοί τύποι που ζούσαν εκεί κάποια στιγμή, αλλά δεν νομίζω ότι ήταν ο μπαμπάς μου και δεν ξέρω ποιοι ήταν. Ήταν φίλοι της μαμάς μου. Η μητέρα του πίστευε ότι ήταν ένα περίεργο είδος ονείρου για ένα δίχρονο να το έχει και ήξερε ότι δεν το είχε δει στη τηλεόραση γιατί έβλεπε πάντα τηλεόραση μαζί του. Σε αυτό το στάδιο η μητέρα του δεν ήξερε τι να σκεφτεί, οπότε σταμάτησε να ψήνει για να του δώσει την πλήρη προσοχή της. Στη συνέχεια άρχισε να χρησιμοποιεί λέξεις που ήταν πολύ περίεργες για ένα τόσο μικρό παιδί και ένιωθε ότι μιλούσε σε μεγαλύτερο αγόρι. Χρησιμοποιούσε προτάσεις που ήταν πολύ ασυνήθιστες γι' αυτόν. Δεν σταμάτησε, δεν έψαξε για λέξεις και δεν δυσκολεύτηκε να περιγράψει πράγματα. Οι λέξεις απλώς έτρεχαν από το στόμα του. Έμεινε έκπληκτη γιατί δεν είχε ξαναμιλήσει έτσι. Όλα αυτά πυροδοτήθηκαν δοκιμάζοντας ζάχαρη άχνη. Στη συνέχεια τον πίεσε για περισσότερες πληροφορίες. Έδειχνε χαρούμενος και της είπε πως αυτός και η γιαγιά του κάθονταν στη πίσω βεράντα και κοιτούσαν σε τεράστια χωράφια και έβλεπαν τρένα να περνούν από μακριά. Προφανώς δεν ήταν σκηνές από το σημερινό του σπίτι επειδή μένουν σε ένα διαμέρισμα και δεν υπήρχαν τρένα για να δει και ανοιχτά χωράφια. Τον ρώτησε τι συνέβη στην οικογένειά του και τη γιαγιά του και έγινε πολύ λυπημένος και φαινόταν μελαγχολικός. Της είπε ότι η οικογένειά του δεν είχε χρήματα και δεν μπορούσαν να το κρατήσουν. Ρώτησε λοιπόν πού πήγες. Είπε ότι δεν είχαν χρήματα για να αγοράσουν φαγητό. Πηγαίνανε στον μπακάλικο και ο άντρας στο μαγαζί μας έδινε ψωμί και μετά μια μέρα μας είπε ότι δεν μπορούσε να το κάνει άλλο αν δεν το πληρώναμε και δεν είχαμε χρήματα, οπότε δεν μπορούσαμε να το πληρώσουμε. Η παλιά του γιαγιά του είπε ότι δεν είχαν χρήματα και δεν μπορούσαν να το φροντίσουν και έτσι έπρεπε να τον αφήσουν να φύγει. Τον ρώτησε αν πήγε να ζήσει με κάποιον άλλον. Ο Μπίλι ξαφνικά απογοητεύτηκε και ενοχλήθηκε με την ερώτηση και μετά την κοίταξε κατάματα λέγοντας ότι έπρεπε να με αφήσουν να φύγω. Του είπε ότι δεν καταλάβαινε και το ρώτησε ξανά που πήγε. Μετά την κοίταξε βαθιά στα μάτια και είπε «Μαμά, με έδωσαν σε σένα». Ένιωθε ρίγη σε όλο της το σώμα. Ρώτησε πώς σε πήραμε με τον μπαμπά και εκείνος απάντησε ότι έπρεπε να με αφήσουν να πεθάνω. Ήμουν 7 χρονών όταν πέθανα, ήταν πολύ λυπημένη, αλλά ήξεραν ότι έπρεπε να με αφήσουν να φύγω γιατί δεν μπορούσαν να με φροντίσουν άλλο. «Πώς πέθανες?» Είπε σε ένα τροχαίο μπροστά σε μια αντιπροσωπεία της Toyota όταν ήμουν 7 ετών.
Η μητέρα του έμεινε έκπληκτη από αυτό που έλεγε, γιατί δεν υπήρχε περίπτωση να ήξερε τι ήταν μια αντιπροσωπεία. Η αντιπροσωπή ήταν μία από αυτές τις λέξεις που ήταν εντελώς έξω από το λεξιλόγιό του. Ρώτησε τον Μπίλι αν ήξερε πότε ήταν ή που ζούσε και είπε το Hollywood. Και εκείνη είπε Hollywood, Καλιφόρνια. Όχι, είπε το Hollywood, Τέξας το 1987. Πώς θα μπορούσαν όλα αυτά να προέρχονται από ένα δίχρονο αγόρι? Η μητέρα του εργαζόταν σε μια ερευνητική εταιρεία και μπόρεσε να πάρει ένα λεπτομερή Άτλαντα και βρήκε μια μικρή πόλη στο Τέξας που ονομάζεται Hollywood Park. Αργότερα, όταν του ζήτησε να της πει περισσότερα για τη γιαγιά του, εκείνος επέστρεψε στο δίχρονο παιδί. Δεν είχε κανένα ενδιαφέρον να της πει τίποτα περισσότερο. Αλλά κάθε τόσο της έλεγε περισσότερα από την ιστορία για τη γιαγιά του. Αν και φαινόταν να είναι πιο κοντά στην προηγούμενη γιαγιά του, η γιαγιά του ήταν ο μεγάλος κρίκος. Της έλεγε τη συγκεκριμένη ιστορία περίπου 3 φορές το χρόνο, χωρίς να αλλάξει καμία από τις λεπτομέρειες. Πάντα περιέγραφε την πολύ δυνατή αγάπη της γιαγιάς του και πόσο αγαπούσε ένας τον άλλον. Τότε, όσο γρήγορα ήρθαν οι αναμνήσεις, έφυγαν. Η μητέρα του ρωτήθηκε αν υπήρχαν ασυνήθιστοι φόβοι που θα μπορούσαν να σχετίζονται με αυτή την προηγούμενη ζωή. Είπε ότι όταν ήταν στο κάθισμα του αυτοκινήτου του και ο σύζυγός της ή εκείνη οδηγούσε μόνο με το ένα χέρι στο τιμόνι, φώναζε τα 2 χέρια στο τιμόνι ξανά και ξανά μέχρι να κρατάνε το τιμόνι και με τα 2 χέρια. Του άρεσε να τρώει οτιδήποτε ανά πάση στιγμή και θα γινόταν πολύ άγριος όταν πεινούσε. Όταν ήταν αρκετά μεγάλος για να πάει στο νηπιαγωγείο και την πρώτη του μέρα πήγε να τον πάρει και ανυπομονούσε να ακούσει πώς πήγε η μέρα του, αλλά μόλις μπήκε στο αυτοκίνητο πέταξε τη τσάντα του αδειασμένος και έκλαψε. «Το μισό, δεν με άφησα να κάνω κάτι που ήθελα να κάνω. Δεν ξέρουν ότι υποτίθεται ότι πρέπει να είμαι στη Δευτέρα Δημοτικού». Το είπε γιατί όταν πέθανε στα 7 του θα ήταν στη Δευτέρα Δημοτικού. Η δίχρονη Γκέινορ Μάρς καταγόταν από τον ίσως Μαν κοντά στο Ηνωμένο Βασίλειο. Ένα πρωί η μητέρα της ήταν έτοιμη να φτιάξει λίγο χυλό για πρωινό, αλλά η Γκέινορ είπε ότι δεν της άρεσε ο χυλός. Η μητέρα απάντησε πώς το ξέρεις, γιατί δεν το έχεις ξαναδοκιμάσει. Η Γκέινορ απάντησε ότι το είχα όταν ήμουν κοριτσάκι πριν και δεν μου άρεσε τότε. Σε εκείνο το στάδιο η μητέρα υπέθεσε ότι έφτιαχνε μια ιστορία για να μην φάει χυλό και αγνόησε το σχόλιο της. Στη συνέχεια είπε στη μητέρα της: «Όταν ήμουν μητέρα ποτέ δεν έβαζα τα κοριτσάκια μου να τρώνε πράγματα που δεν ήθελαν». Η μητέρα ρώτησε: «Ποια κοριτσάκια?» «Τα 2 κοριτσάκια μου, όταν ήμουν μητέρα δεν τους φώναζα, ήμουν καλή μητέρα». Η Γκέινορ είπε πως έπαιζε με τα κοριτσάκια και πως τα έμαθε να ράβουν. Της άρεσε επίσης να μαζεύει βατόμουρα και τα κορίτσια της την έβλεπαν να φτιάχνει μαρμελάδα βατόμουρο. Η Γκέινορ περιέγραψε επίσης τα ρούχα τους. Ένα απόγευμα βγήκαν για μια βόλτα, περπάτησαν σε ένα στενό δρόμο και έπεσαν πάνω σε ένα παλιό νεκροταφείο. Τη στιγμή που η Γκέινορ είδε το νεκροταφείο, ενθουσιάστηκε και μετά φώναξε: «Εδώ γεννήθηκα». Αυτό το περίεργο περιστατικό οδήγησε τη μητέρα της Μάρτζερι πίσω σε κάτι ασυνήθιστο που συνέβη όταν η Γκέινορ ήταν μόλις λίγων μηνών. Ένα βράδυ, όταν η Μάρτζερι είχε πάει για ύπνο, βρέθηκε ξαφνικά στη πόρτα ενός δωματίου που δεν ήξερε. Το δωμάτιο φωτιζόταν από ένα ροζ πορτοκαλί φως. Στο δωμάτιο ήταν μια οικογένεια που δεν είχε ξαναδεί. Υπήρχε μια μητέρα, ένας πατέρας και 2 παιδιά. Φορούσαν παλιωμοδίτικα ρούχα που έμοιαζαν σαν να ήταν χειροποίητα. Η γυναίκα είχε ένα φόρεμα μέχρι τον αστράγαλο από χοντρό καφέ λινό που μαζευόταν στο λαιμό και τη μέση με ένα κορδόνι. Υπήρχε μια μακριά λευκή ποδιά πάνω από το φόρεμα. Ο πατέρας καθόταν ανάβοντας φωτιά ενώ τα παιδιά έπαιζαν και γελούσαν. Το δωμάτιο ήταν ελαφριά επιπλωμένο και η οικογένεια φαινόταν αρκετά φτωχή. Τα έπιπλα στο δωμάτιο έμοιαζαν πολύ ακατέργαστα, με ένα μεγάλο ξύλινο τραπέζι και ξύλινους πάγκους. Ο πατέρας καθόταν σε ένα από τα πακάκια καπνίζοντας μια παράξενη πίπα. Φορούσε ένα ανοιχτόχρωμο πουκάμισο και ένα σκούρο καφέ σακάκι. Η Μάρτζερ είχε την αίσθηση ότι το σενάριο που κοιτούσε φαινόταν να είναι περίπου του 17ου αιώνα και παρόλο που φαίνονταν φτωχοί, δεν ήταν άθλια φτώχεια. Καθώς στεκόταν εκεί παρατηρώντας, περίμενε κατά το ίμιση να γυρίσουν και να τη ρωτήσουν τι ήθελε, αλλά απλώς αγνόησαν την παρουσία της. Η Μάρτζερι ένιωθε κάτι να τη τραβάει στη μητέρα, καθώς έστρωνε το τραπέζι για ένα γεύμα χρησιμοποιώντας ξύλινα πιάτα και ποτήρια. Στεκόταν με την πλάτη στη φωτιά και έβλεπε ότι ήταν γύρω στα 20 της, τα μαλλιά της ήταν δεμένα πίσω με ένα μαντίλι στο κεφάλι και τα μανίκια της τυλιγμένα καθώς σέρβιρε το φαγητό.
Στη συνέχεια ένιωσε τον εαυτό της να τραβιέται προς τα πίσω που η πόρτα γινόταν όλο και μικρότερη και έμοιαζε με μαύρο τούνελ. Τότε φαινόταν σαν μια μικρή μαύρη τρύπα και συνειδητοποίησε ότι κοιτούσε την κόρη ενός ματιού. Αυτό το μάτι ήταν η κόρη της Γκέινορ που ήταν ξαπλωμένη στη κούνια. Τότε την επόμενη στιγμή καθόταν στο κρεβάτι και κοιτούσε γύρω από το δωμάτιο. Φαίνεται ότι η Μάρτζερ είχε μια εξωσωματική εμπειρία όπου το αστρικό της σώμα είχε εμφανιστεί μπροστά στην προηγούμενη ζωή της κόρης της Γκέινορ. Ότι η μητέρα στο σενάριο ήταν στην πραγματικότητα η Γκέινορ σε εκείνη την προηγούμενη ζωή και είχε μια έντονη εντύπωση ότι τα νεαρά κορίτσια που έπαιζαν στο πάτωμα ήταν τα δύο κορίτσια για τα οποία θα μιλούσε αργότερα η κόρη της. Τι ήταν αυτό που επέτρεψε στη Μάρτζερ να μεταφερθεί πίσω στην προηγούμενη ζωή μιας κόρης πριν από περίπου 300 χρόνια. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.